έλεγε πρωινό 7 με 10. Πάω κι εγώ 7 η ώρα, αρχίζω να τρώω, κάνα τις 9 είχα χορτάσει. Λέω τι κάνουμε τώρα, πως τρώνε άλλη μια ώρα. Εν τω μεταξύ έχω πάνω με ένα σερβιτόρο, με κοίταζε όλο το 2ωρο με τα μάτια γρουλωμένα, Λέω έτσι και κάνω τη σταματάω τώρα, μπορεί να φωνάξει το μέτρο και να με πετάξουν έξω. Και δώσ' του να τρώω τώρα, έκανα υπομονή, τι να κάνω, κάτι μπέιγον, τα φασόλια αυτά που σου είπα τα μικρά 4 πιάτα, έτσι. Αυγά, 12 αυγά έφαγα, τα σπράδια για πρωτεΐνη και μετά έφαγα και τους κρόκους, κρίμα μην μείνουνε. Γελάει ο μαλάκας, Κάτι θα θυμήθηκε. Τη μέρα του γάμου του. Και δώσ' του, σου λέω, φαΐ, δώσ' του φαΐ, κάτι 10 παρά 20, λέω μέχρι εδώ είναι, θα πέσω κάτω ξερός. Έλεγα μέσα μου, Θεόλη μου βοήθησε με, κάνε μου χώρο να αντέξω άλλα 20 λεπτά. 10 παρά 10 πήρα μια πορτοκαλάδα, τη λιβάνιζα εκεί πέρα να περάσει η ώρα. Λέω πάλι καλά, φαντάσου το πρωινό να ήταν μέχρι τις 11. Σηκωτό θα με πέρανε, 8, γιατί έφαγα για 2.